Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και καλώς ορίσατε σε μια εκπομπή που είναι όπως και εσείς υπέροχη, γιατί εσείς με την παρουσία σας κάθε Τετάρτη μεσημέρι την κάνετε πραγματικά να είναι όμορφη. Μου λέτε ότι περνάτε καλά και αυτό με χαροποιεί ιδιαίτερα. Είμαι η Πέννη Δελιγιάννη και θα πάμε μαζί μέχρι και το ρολόι να δείξει 5 ακριβώς. Στη φροντίδα του ήχου είναι ο Γιώργος Φωτόπουλος και σήμερα, όπως σας έχω και ήδη γράψει, θα ήθελα να ταξιδέψουμε μουσικά. Έτσι κι αλλιώς να συνθέσουμε μια ατμόσφαιρα όμορφη, ωραία, να ηρεμήσετε κι εσείς, να χαλαρώσετε, μιας και ο καιρός λίγο μας τα χάλασε σήμερα και έχουμε βροχή. Τρόποι επικοινωνίας, ΔΕΛΤΑΤΑΦ και το μήνυμά σας και αποστολή στο 54660. Στο Facebook Penny με 2N και Y.Deligiannis, αν θέλετε να τα λέμε και από εκεί. Και φυσικά παλιός παραδοσιακός τρόπος 2710 24 24 00 και 02. Σας αφήνω με όμορφη μελωδία, βλέπετε, αγαπημένο όργανο το πιάνο, και για πάμε να απολαύσουμε. Έχουμε πολλά να πούμε σήμερα και έχουμε και διάφορα αλλά καινούργια πράγματα. Πάμε. Wasted time. Say, do you wanna play for love? Wanna play for love? Say, do you wanna play for love? Wanna play for love? Your silence, your silence, your silence, our silence, your silence, your silence. Μελωδικό μου γράφεται οι πρώτες καλησπέρες σε διάφορα μέρη της Ελλάδας που μας ακούτε και όχι μόνο. Πολλά φιλιά στην γλυκιά Νάντια που είναι πάντα συντονισμένη για να ακούει τις εκπομπές και όχι μόνο, φυσικά. Σήμερα μπορούμε να κλικάρουμε στο www.neomagazino.gr γιατί είναι το free press περιοδικό των επωνύμων που μπορούμε να διαβάσουμε διάφορα άθρα και όχι μόνο, να ενημερωθούμε και να ξέρετε, γενικά όταν έχουμε και διαβάζουμε λίγο φεύγει το μυαλό μας. Το περιοδικό περιέχει και πάρα πολλά ωραία άθρα που μπορείτε να δείτε. Πείτε μου λοιπόν πως περνάτε. Κάποιοι μου γράφετε ότι θα κατέβετε προς τα Πάτρια Εδάφη για να ψηφίσετε. Ναι, είναι και αυτό, αλλά σήμερα ας μην μιλήσουμε για εκλογές. Μας έχουν πάρει λίγο τα αυτιά αυτές τις μέρες με τις εκδηλώσεις, με όλα αυτά που θέλουν να μας πούν για να μας πείσουν. Εγώ λέω να αφεθούμε σήμερα για να λάβω και τα μηνύματά σας, να δω σε τι διάθεση είστε και σήμερα. Show me love, show me everything my heart is capable of. You reshape me like butterfly origami. You have broken into my heart. This time I feel the blues have departed. Nothing can keep me away from this feeling. I know I am simply falling for you. I'm taking time to envision where your heart is and justify why you're gone for the moment. I tumble sometimes looking for sunshine, and you know
capable of. And now I can't break away from this fire that we started. You have broken into my heart. This time I feel the blues have departed. Nothing can keep me away from this feeling. I know I am simply falling for you. There my heart goes again in your arms. I'm falling deeper, and there's nothing to break me away from this. Και πολύ ευχάριστη έκπληξη, γιατί μόλις είπα www.namagazino.gr. Μας ακούει ο Μανώλης Αυγουστινάτος. Θυμάστε που είχε έρθει εδώ ο Βαγγέλης Χρονόπουλος, ο εκδότης του περιοδικού, με την Ηλιάνα, και είχαμε κάνει μια αναφορά σε αυτό το σπουδαίο Έλληνα που κάνει καριέρα στο εξωτερικό. Να είσαι καλά, Μανώλη, σε ευχαριστούμε πολύ. Πολλές επιτυχίες για να μας κάνεις ακόμα πιο υπερήφανους. Λοιπόν, πολλά τα μηνύματά σας, γλυκιά παλί μου γράφετε η μουσική, ότι χαλαρώνετε μου γράφετε, πολύ μου αρέσει αυτό. Είναι ωραία έτσι να χαλαρώνετε με τη μουσική. Σήμερα, ξέρετε, είναι η Παγκόσμια Μέρα Αγκαλιάς. Τι λέτε, δίνετε τις αγκαλιές σας εσείς? Νομίζω ότι είναι κάτι πολύ απλό, το οποίο μας δίνει χαρά. Τι λέτε κι εσείς? Νομίζω έτσι είναι, δείχνει αγάπη, δείχνει τρυφερότητα. Δείχνει. Μπορεί λοιπόν να μην έχει θεσμοθετηθεί από τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, όπως ήθιστε να καθιερώνεται παγκόσμιες ημέρες, ή από κάποιον άλλον επίσημο φορέα με διεθνή παρουσία. Ωστόσο, η ιδέα ενός ανθρώπου από το Μίσιγκαν να δημιουργήσει μια ημέρα αγκαλιάς το 1986 βρήκε εξαιρετική ανταπόκριση, με αποτέλεσμα από ανεπίσημη εθνική ημέρα των ΗΠΑ να γίνει παγκόσμια. Γιορτάζεται σαν σήμερα 21 Ιανουαρίου. Για αγκαλιαστείτε. Que vas a olvidar, yo he tenido tanto temor. ¿Para qué vas a olvidar? Si solo quiero tu amor.
Entiéndeme, yo te amo. Y luchar por una vida que vale la pena, eso es amor, entiéndelo, amor. Y yo tengo temor, yo te tengo pena, yo tengo más que eso. Yo te tengo amor, te quiero dar todo lo que quieras. Se llama corazón, se llama. Eres mi corazón, eres mi corazón. Yo te quiero dar amor, entiéndelo. Te quiero dar mi perdón. Se llama. Es el alma que me dice que te siga. Es el alma que me dice que te siga. Τι είναι αυτά που μου γράφετε, τι να αγκαλιάσετε το μαξιλάρι, αγαπημένοι φίλοι. Και το μαξιλάρι καλό είναι. Ό,τι βρίσκουμε αγκαλιάζουμε, τι να κάνουμε, ό,τι έχουμε μπροστά μας. Λοιπόν, σήμερα με κάνετε και γελάω. Ξεκινήσαμε, Γιώργο, βλέπεις, ενώ έχω άλλη διάθεση. Ωραίο κομμάτι, απαλό, ερωτικό, σας ταξιδεύει. Να στείλουμε τα φιλιά μας και γενικά θα το πω αυτό στο κανάλι της ΝΕΤ στην Καλαμάτα, το οποίο έχει ξεκινήσει πολύ πολύ δυναμικά με την κυρία Νικολοπούλου στις ειδήσεις, στο τιμόνι των ειδήσεων. Σας ευχόμαστε καλή επιτυχία, να είστε καλά και αγαπημένα Θανάση, φυσικά και σε σένα καλή επιτυχία. Και προτού φτάσουμε στο ρεφρέν, να σας πω ότι τα ζώδια λένε ότι το διάστημα αυτό είναι καλό να αποφύγουμε τις οριστικές συμφωνίες ή δεσμεύσεις. Λέει ότι θα αποκαταστήσουμε σχέσεις και που ενδεχομένως στο παρελθόν για κάποιο λόγο που μακρύνθηκαν από τη ζωή μας. Οι παλιοί έρωτες ανθίζουν σε νέο έδαφος. Τώρα, τι θα γίνει άλλο, τι να σας πω, ότι όσοι έχετε δοκιμαστεί στις σχέσεις σας μάλλον θα τα πάτε πολύ πολύ καλύτερα. Έρχεται το ξαφνικό και το απροσδόκητο που θα προκαλέσει συναντήσεις που φαινομενικά μπορεί να μοιάζουν τυχαίες, αλλά που έχουν πολύ συγκεκριμένο στόχο και σκοπό. Σας αφήνω και σας αφιερώνω το ρεφρέν. Pretend all the time that we spent could die. I wanna feel it again, all the love we felt then. Confinati di cuore solo, che ognuno sta dietro gli steccati degli orgogli suoni. Sto pensando a te, oh yeah, sto pensando a noi. Cose della vita vanno prese un po' così.
Cerco di affrontarla, afferrarla. If my heart missed a beat, I get lost like a ship at sea. I want to remember, I can never fall. Περνάτε όμορφα και μελωδικά, αλλά έχω φέρει και συντροφιά σας στην Βάσο για να μας πει πού θα πάμε, τι θα κάνουμε, να μας φτιάξει ακόμα περισσότερο τη διάθεση. Καλησπέρα Βάσο. Καλησπέρα σας από την ηλιόλουστη Αθήνα. Α, ηλιόλουστη σε εσάς μάλιστα. Εδώ μάλλον βρέχει, λάσπη, ό,τι άλλο είναι. Τέλος πάντων. Πού θα μας πας σήμερα? Σήμερα θα σας πάω στα Καλάβρητα, Ωραία. τα οποία τα επισκέφτηκα πρόσφατα και διαπίστωσα η διεισόμασης πόσο όμορφα είναι. Τα Καλάβρητα αποτελούν πόλο έλξης τουριστών, κυρίως κατά τη χειμερινή περίοδο, εξαιτίας του χιονοδρομικού κέντρου που βρίσκεται εκεί. Πολύ ωραία. Έχουμε και εμείς να ξέρεις χιονοδρομικό εδώ, έτσι. Δεν το ξεχάσουμε. Τώρα μαθαίνω. Πάρτε και εσάς. Ωραία. Πες μου. Σας προτείνω να πάτε να δείτε την ταινία Η Αρπαγή 3, όπου ο Λίαμ Νίσον αυτή τη φορά κατηγορείται για τη δολοφονία της πρώην συζύγου του και πρέπει να χρησιμοποιήσει τις μοναδικές του ικανότητες με σκοπό να εντοπίσει τους αληθινούς δολοφόνους και να προστατεύσει την κόρη του. Τέλεια. Επίσης, θα σας πρότεινα να μην χάσετε σήμερα στις 8.30 τη μεγάλη συναυλία που διοργανώνεται στο Μέγαρο Μουσικής με τη συνεργασία εξαιρετικών συντελεστών αφιερωμένη στο Βασίλη Τσιτσάνη για τα 100 χρόνια από τη γέννησή του. Ο Σταύρος Ξαρχάκος μαζί με τη Δήμητρα Γαλάνη και την Ελευθερία Ερβανιτάκη αναλαμβάνουν με σεβασμό, ικανότητα και γνώση να επικοινωνήσουν το ποιητικό ιδίωμα των τραγουδιών του Βασίλη Τσιτσάνη με ουσιαστικές και συναρπαστικές ερμηνείες. Άρα όσοι είστε στην Αθήνα, ευκαιρία αυτό. Για μας λίγο δύσκολο από εκεί. Τέλος πάντων. Πάμε. Λοιπόν, ο Σωκράτης Μάλαμας ξεκινάει αυτή την Παρασκευή και για κάθε Παρασκευή και Σάββατο θα εμφανίζεται στην κεντρική σκηνή στο Σταυρό του Νότου. Εκτός από τα κλασικά πλέον κομμάτια του, θα μας ταξιδέψει στον τελευταίο του δίσκο με τίτλο «Ο Χάρτης», αλλά και στο δίσκο της Νατάσας Μποφίλιο «Οι Πρώτες Λέξεις», όπου συμμετέχει και ο ίδιος. Πολύ ωραία. Τέλος, πιστεύω ότι καλά θα ήταν να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα www.humantraffic.gr και να δείτε τις προτάσεις σε βιβλία που αναφέρονται όπως είναι το Αργύρι Χιόνι, το Σε ένα σπίτι έρημο και ρηπομένα, αλλά και άλλα πολλά ακόμη. Πολύ, πολύ ωραίο site, www.humantraffic.gr. Διαφορετικό από τα υπόλοιπα, διαφοροποιείται, ωραίο στήσιμο, με τα παιδιά να κάνουν πολύ καλή δουλειά τους blogger εκεί. Τους έχουμε και μια έτσι αδυναμία και εκτίμηση, να είναι καλά. Εδώ είμαστε, έχουμε τελειώσει. Ναι. Τέλεια. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς θα τα πούμε αύριο στην Αθήνα, φαντάζομαι. Καλό απόγευμα φυσικά. Φιλιά πολλά. Αυτό είναι πάρα πολύ αγαπημένο μου κομμάτι. Think Twice λέγεται. Για να μπείτε λίγο στο στίχο, μπείτε λίγο στη μελωδία. Θα σας αφήσω να το ακούσετε. Μετά από αυτό θα βγούμε σε διαφημίσεις και επανέρχομαι και με άλλα τραγούδια. Μου γράφετε τι σας έχω κάνει σήμερα με τα κομμάτια αυτά. Ό,τι μπορώ κάνω να δημιουργήσουμε μια ωραία ατμόσφαιρα και να ταξιδέψετε. Close your eyes, rewind. I know just what you're thinking. Close your eyes and think of me. Larger than life, niceties. Bigger than you, more than me. I got the Monday morning blues. And oh my God, I've got the home for you. And get the everyday morning you. Ooh.
thinking. Close your eyes and think of me. Sincere camel, champagne, down drain, tell no gain, and so damn physical it will sustain, and too damn technicolor to refrain, and much too taxing for my little brain. Why do we never know enough of happy ends? Why do they never show all the times that we have been so good and caring? How many times we'll never know. Close your eyes and lose the feeling that's been sinking. Close your eyes and count to 3. Close your eyes, rewind. I know that you've been thinking. Close your eyes and think of me. Close your eyes and lose the feeling that's been sinking. Close your eyes and count to 3. Close your eyes, rewind. I know just what you're thinking. Close your eyes and think of me. Packed it like a punch, out to lunch. I got a little hunch that stood out from the bunch. As if that's not enough, I even knew the reason why. That goddamn bitch of life, she made me cry. So I'd like to poke her squarely in the eye, and it hurts so much I feel like I could die. Yeah, yeah. Babe, don't try to call. My heart is sticking and the shawl just won't wait. Να είμαστε λοιπόν και πάλι, και αφού ο Γιώργος Φωτόπουλος, που είναι στη φροντίδα του ήχου, ήρθε και ρύθμισε μέσα στο στούντιο τα μικρόφωνα, τα έφτιαξε όλα έτσι για να φτάνει ακόμα καλύτερα η φωνή μου στα αυτάκια σας. Πέντε Λιγιάννη λοιπόν στο μικρόφωνο, όλοι εσείς εκεί έξω με τα υπέροχα μηνύματά σας, την υπέροχη διάθεσή σας, και με την καλή σας άβρα και ενέργεια κάνετε ακόμα πιο ωραία αυτή την εκπομπή. Φυσικά μέσα από τη Δημοτική Ραδιοφωνία Τρίπολης στους 91,5 www.kalimerarkadia.gr για σας που θέλετε μια έγκυρη ενημέρωση και να μαθαίνετε πρώτοι από όλους τα θέματα που αφορούν εδώ την πόλη μας και όχι μόνο φυσικά. Για πάμε να απολαύσουμε My Love, λέει το συγκεκριμένο, και επανέρχομαι. Home.
the shore, I'll be ripping you apart and celebrate with lots of champagne. You called me on the wrong day, now you know. Come what may, I won't give away my love. See me dancing in the rain, my love. No more whiskey and cocaine, my love. Ending all forbidden fruit, my love, love, love. Ashes to ashes, dust to dust. No, you can't amuse me, so leave you miles. Ashes to ashes, dust to dust. If the spell won't kill you, your ego does. My love, diamond rings and Chevrolets. My love, no more tears and no regrets. My love, time to lay down and to rest. My love, love, love. Και σαν σήμερα στην ιστορία της μουσικής, 1957 ο Elvis Presley αρχίζει τα γυρίσματα της δεύτερης ταινίας του με τίτλο Loving You. 1965 το αμερικανικό τμήμα μεταναστών ακυρώνει τη συναυλία The Animals στο Apollo Theater της Νέας Υόρκης μετά από πρόβλημα που διαπιστώθηκε με τις άδειες παραμονής τους. 1965 οι The Rolling Stones φτάνουν στην Αυστραλία για μια μίνι περιοδεία σαν support group με τον Roy Orbison. Στο αεροδρόμιο του Σίδνεϊ τους υποδέχονται πάνω από 2.000 κόσμος, έτσι, για να ενημερωνόμαστε και πάνω στη μουσική. Τι λέτε για το επόμενο κομμάτι αυτό που ακούγεται? Σας αρέσει? Πάμε. Και επειδή θα μιλήσουμε για μουσικά κανάλια, εάν μπείτε στο YouTube και πατήσετε το όνομά μου Penny με 2N και Y, Ντελιάννης, μπορείτε να ακούτε τις εκπομπές.
Για εσάς που δεν προλαβαίνετε, είστε στη δουλειά και το έχετε βάλει χαμηλόφωνο, όπως μου γράφει αγαπημένη φίλη, έτσι ίσα να ακούει. Βέβαια μου λέει ότι ακούει τη μουσική, όχι τόσο τα λόγια. Και να σας πω για το δικό μας μουσικό κανάλι επίσης εδώ στη Δημοτική Ραδιοφωνία, το οποίο έχει πάνω από 2.610.000 προβολές. Είναι το πρώτο στην Αρκαδία και είναι αυτό που επιμελείται ο Γιώργος Φωτόπουλος, γι' αυτό και έχουμε τόσες προβολές, Γιώργο, μάλιστα. Αλλά και το δικό μου το κανάλι ακόμα δεν έχει ξεκινήσει, φίλε Γιώργου, και χωρίς καμία προώθηση ακόμα. Από προβολές πάμε καλά. Για ακούστε αυτό το τραγούδι, το οποίο είναι επιλογή αγαπημένο Κροατή εκεί από τα βόρεια προς τα πάνω. Για να δούμε. The shallower it grows, the fainter we go into the fade out line. The shallower it grows, the shallower it grows, the fainter we go into the fade out line. Do we build all those bridges to watch them thin down to dust, or blow them voluntarily out of constant trust? The clock is ticking its last couple of talks, and there won't be a party with weather in front. The shallower it grows, the shallower it grows, the fainter we go into the fade out line. The shallower it grows, the shallower it grows, the fainter we go into the fade out line. Heading deep down, we're sliding without noticing our own decline. Heading deep down, we're hanging on to sweet nothings left behind. Deeper down, we're all going down. Down, deeper down, yeah. We are all plunging straight towards our own decline. Without noticing, we slide down, deeper down. The shadow grows without ever slowing down. We are heading straight into the fade out line. The shallower it grows, the shallower it grows, the fainter we go into the fade out line. The shallower it grows, the shallower it grows, the fainter we go into the fade out line. The shallower it grows, the shallower it grows, the fainter we go into the fade out line. The shallower it grows, the shallower it grows, the fainter we go into the fade out line. The shallower it grows. Επειδή ρωτάτε για το κομμάτι αυτό, λέγεται The Fade Out Line. Για μπείτε να το γκουγκλάρετε, να δείτε, μάλλον να το ξανά ακούσετε. Τώρα βέβαια εδώ κάτι έπαθε ο υπολογιστής μου. Ευτυχώς όμως που είναι η οθόνη λίγο touch και κάτι κάνουμε. Βλέπεις. Δεν είμαι εγώ της τεχνολογίας, το έχω ξαναπεί. Back to Black λοιπόν και Amy Winehouse. Και να σας πω το σοκαριστικό αυτής της εβδομάδας που διάβασα, ότι διέρευσε φωτογραφία της τέλος πάντων όταν πήγαν και τη βρήκαν στο σπίτι της νεκρή. Τι απάνθρωπο και αυτό, λέω, στο βωμό του χρήματος και της φήμης του Τετάρτου εκεί, γιατί τόσο διαρκεί η φήμη, έβγαλαν αυτή τη φωτογραφία. Ήταν κάπως σοκάρες όταν τη βλέπεις, να βλέπεις έναν άνθρωπο νεκρό. Παρ' όλα αυτά μείνουμε στην φωνή της και να ταξιδέψουμε με αυτήν την υπέροχη φωνή, που μάλλον θα περάσουν πολλά χρόνια για να ξαναγεννηθεί μια τέτοια φωνή. Time
Είναι υπέροχη η φωνή της, σε ταξιδεύει. Και κλείστε τα μάτια σας και ταξιδέψτε στη μουσική. Λύνει πολλά προβλήματα, σας κάνει να αισθάνεστε καλύτερα, να έτσι βάζετε τα όνειρά σας σε μία τάξη, θα έλεγα, κάπως είναι. Και αυτό είναι πολύ ωραίο τραγούδι. Αυτό, να ξέρετε, είναι από live εκτέλεση, γιατί δεν σας έχουμε ό,τι και ό,τι εδώ. Έτσι γελάτε που σας λέω για τον υπολογιστή. Έχω κάνει πολλές ζημιές, ακόμη δεν έχει μπει καλά ο χρόνος. Ένα θα σας πω, ότι ο υπολογιστής μου έπεσε κάτω από τον καναπέ, δεν έχει σημασία αυτό. Δεν να κάνω. Είμαι του παλιού παραδοσιακού τρόπου, εγώ δεν θέλω τόση πολύ τεχνολογία στη ζωή μου. Walking with a Ghost λέγεται το τραγούδι αυτό. Απολαύστε, γιατί πλησιάζουμε και προς το τέλος της σημερινής εκπομπής. Για πάμε να ακούσουμε live εκτέλεση. I have short hair, and I'm faced with a few complications. So if you care, try to analyze the situation. You know me, as the leaves fall on the ground, my soul is going round and round and round. So please do it well, just break the spell. Why don't you dare try to the one another fight? I'm not creating my flow with my ego. I'm taking off my hood and I'm entering deeply in the wood. You know, man, back to my earthly food and it puts me in a strange mood. I ain't giving you my heart on a silver plate. Why couldn't we be just mates? Oh no, never come back to me. Oh no, never come back to me. Just to be friends. I wish I could be a child, write me another dance, another chance, another romance. It could be the end. Πραγματικά υπέροχο κομμάτι. Ξέρετε, έχω μια αδυναμία και στις live εκτελέσεις, και την επόμενη εβδομάδα τα τραγούδια που θα επιλέξω θα είναι από live εκτελέσεις, έτσι, για να μπούμε σαν να είναι σε συναυλία, να ταξιδέψουμε αλλού. Και σας έχω αφήσει το καλύτερο τραγούδι για το τέλος, Nina Simone, Feeling Good, γιατί έτσι πρέπει να αισθάνεστε, έτσι αισθάνομαι και εγώ, έτσι να αισθάνεστε και εσείς, γιατί όλα τα πράγματα φτιάχνουν. Για τη μία ώρα που πέρασε στο μικρόφωνο ήταν η Πέννη Δελιγιάννη, στη φροντίδα του ήχου ο Γιώργος Φωτόπουλος, οι υπέροχοι φίλοι μου, εσείς όλοι εκεί έξω, από όπου και να βρίσκεστε. Να δώσουμε και τα χαιρετίσματά μας Γερμανία, Αυστραλία, Καναδά, που μας ακούνε και εκτός Ελλάδας. Και θα τα πούμε την επόμενη Τετάρτη, να είναι όλα καλά. Και σας αφήνω και με το καλύτερο. Θέλετε να δώσετε σχήμα στην ομορφιά σας? Δεν έχετε παρά να κλικάρετε στο www.kutsouris.gr. Καλό βράδυ. River running free, you know how I feel. Blossom on the tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. Dragonfly out in the sun, you know what I mean, don't you know? Butterflies all having fun, you know what I mean? Sleep in peace when day is done, that's what I mean. And this old world
is a new world and a bold world for me. Yeah, yeah. Stars, when you shine, you know how I feel. Scent of the pine, you know how I feel. Oh, freedom is mine, and I know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life.